σε χρυσωμένο πελάγο από ήλιο και φεγγάρι. Πλούζεται στο γαλάζιο του ένα μαργαριτάρι. Σακικός λουλούδι της Ανατολής και φιόρο του Λεβάντε, του Ιωνίου κόσμημα μικρό νησί μου τζάντε. Παλό σαν μουσική χαϊδεπιτσιά μου διέσου και τα αεράκι τ' αρμυρό σκοροπαϊτσι ευωδιέσου. Και φιόρο του Λεβάντε, του Ιωνίου κόσμημα μικρό νησί μου τζάντε. Να είσαι καλά, μια χαρά. Τα παιδιά κάτσε, καλά. Κάτσε, Νικόλα. Άσε, έρχομαι από τη χώρα και είναι σκουπίδια όλος ο κόσμος. Η μπόχα με έχει φάει. Τι να πω, μωρέ. Κάτσε, μωρέ, να σου βάλω μια βερντέα, μωρέ, να πιείς. Και είναι γιορτάδες μέρες. Κάτσε, μωρέ. Βάλε να πιω, δεν βαριέσαι λίγο. Μα δεν είναι συμφορά ότι εδώ μας έχει πιάσει. Βίβα. Καλή χρονιά. Το 2018 να βγει καλύτερο. Τι να πω. Να σε καλά, Νικόλα. Αλλά πρέπει κάποιος να τα πει. Θα βγω εγώ. Εγώ θα βγω και θα τα πω. Θα βγω στην πλατεία του Αγίου Μάρκου και θα τους τα πω. Έτσι πρέπει. Βέβαια. Άκου. Θα τους πω. Ζακίνδυνοι πολίτες μου και αγαπητοί μου φίλοι. Δεν ξέρω αν με νιώθετε. Η ζωή σε μας οφείλει. Βέβαια. Και όλοι αυτοί που φαίνονται και τα ηνία βαστάνε, λογαριασμό αν κάνουμε, πολλά μας εγχρωστάνε. Εμείς έχουμε απέτηση
Και αυτοί προσπάθειες κάνουν. Πώς θα διαλύσουν το νησί και πώς θα μας ξεκάμουν. Έτσι θα νάμει. Ναι. Απ' τις επιτυχίες τους παίρνουμε και προκλήσεις. Στη σκουπιδογιγάντωση οφείλουμε υποκλήσεις. Είναι μια νύφη το νησί. Και στολισμοί για γάμο. Όπου περάσω από σωρό, υπόκληση θα κάνω. Τι μου λες? Ναι. Γέρνω και υποκλίνομαι που το όνομα τους φέρει αυτόν που είναι άξιοι και τα έχουν καταφέρει. Πάμε, το φέρες. Ναι, το πιστόλι, βγάλε το πιστόλι. Πάμε. Πάμε. Κι στολίζουν για γάμο. Όπου περάσω από σωρό, υπόκληση θα κάνω. Γερνώ και υποκλίνομαι που το όνομα τους φέρει αυτόν που είναι άξι και τα έχουν καταφέρει. Έτσι μου λέει, έτσι μου λέει. Ναι, μία πρωτιά παγκόσμια. Ναι, όπου κρατάει μήνες. Μία γιορτή με πρόσωπα και με τριοφροσύνης. Αυτό πάλι. Ναι. Θέλει πολλή προσπάθεια για να βρωμήσεις τόπο. Μες τα έτσι πες το. Ναι, γι' αυτό κάθε υπόκληση για μένα δεν έχει κόπο. Έχουν θεργέψει οι θεμονιές παντού όπου κι αν πάω. Ναι, και είναι άξιες σεβασμού όταν τις συναντάω. Παίρνω βαθιά υπόκληση στη συγκατοίκησή μου. Ωραία τα λες. Και οι γιατροί διαγνώσανε για την κατάστασή μου. Ναι μωρέ, έχω μια νέα πάθηση που λέγεται σκουπίδια. Τα βλέπω όλα πρόσωπα. Τα βλέπω και στολίδια. Μια μουρλοκατάσταση. Μα υπάρχει θεραπεία. Άμα μπορέσω και τα δω ούλα σαν ουτοπία. Τι μου λες. Θα πάω και για ξεκούραση. Πού? Να κάτσω κανένα μήνα. Εκεί, στο Δαφνί αριστερά, σαν μπαίνει στην Αθήνα. Πάμε. Μία μουρλοκατάσταση που παίρνει θεραπεία. Όσα ούτε θέλω να τα είδω, ούλα σαν ουτοπία. Κούραση να κάτσω κανένα μήνα και στο Δαφνί αριστερά σαν μπαίνει στην Αθήνα. Μπράβο ρε, μπράβο Νικόλα. Τα είπα καλά. Γεια μας, ναι. Λίβα, γεια μας. Λίβα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Κάνει και κρύο, κάνει και κρύο σήμερα. Κάνει κρύο. Να ψαφίσουν και τα μικρόβια. Πάμε. Ναι, μωρέ Νικόλα. Χιόνισε στη Ζάκηθο. Το ξέρω. Και η χαρά χαρά μου. Πως θα το δω στα αλήθεια του ήρθε και με η σειρά μου. Θα πάω στα χιόνια φώναξα. Σαν το μικρό παιδάκι. Κι εσύ. Ναι, να νιώσω και το κρύο του. Να κάνω μαγουλάκι. Ναι. Τον κόσμο ανακάτωσα, να δω τι θα φορέσω. Σαν άνθρωπος που έχει μυαλό, μην πέσω και βαρέσω. Βέβαια. Δεν έχω χιονοπέδιλα και ψάχνω τι να κάνω. Το σκι εδώ στη Ζάκηθο με τίποτα δεν κάνω. Σώπα μου, ρε.
Σε σκάφη, είπα. Θα μπω. Πλαστική. Θα μπω σε μία λεκάνη στην κατηφόρα του Αηλιού. Έρε και ποιος με πιάνει. Ελπίζω την ιδέα μου να μην την έχει κι άλλος. Ποιος? Θα κάνω το κομμάτι μου κι ας είμαι και μεγάλος. Σώπα μου, εντάξει. Πάμε. Πάμε. Δεν έχω κι όνομα και ψάχνω τι να κάνω. Το σκι εδώ στη ζάχη το με τίποτα δεν χάνω. Σε σκάφη θα μπω πλαστική, θα μπω σε μια λεκάνη στην κατηφόρα του Αηλιού. Έρε και ποιος με πιάνει. Ελπίζω την ιδέα μου να μην την έχει κι άλλο. Θα κάνω το κομμάτι μου κι ας είμαι και μεγάλο. Με τη λεκάνη στο καπό ξεκίνησα απ' τη χώρα. Κι είχα σου λέω το δρόμο μου του εκδρομέα τη φόρα. Ναι, τα είδα και τα πάτησα και τα πιασα όπως κι άλλοι. Φόρια, διπλό πλεκτό κασκόλ και σκούφο στο κεφάλι. Ήσουν ωραίο. Ναι, με κοίταγαν παράξενο και εντύπωση μου κάνει. Είχα να δείξω όρεξη και μπήκα στη λεκάνη. Για να σκεφτώ δεν πρόλαβα, με πήρε κάτι φορά. Και από ό,τι κατάλαβα ήταν κακιά η ώρα. Με συνεπήρε απότομα, σαν Mr. B στο πλάνο. Με γδούπο σταμάτησα σε ένα γκορμό επάνω. Σώπα μου ρε κακομή. Σκοτώθηκα, διαλύθηκα. Μα πώς να το χαλάσω. Μαζί με αυτούς που με έβλεπαν, έπρεπε να γελάσω. Και τ' άλλο το χειρότερο, με πόνωσα στο γράφο. Μία στροφή με γλίστρισε, με πέταξε στον τράχο. Ω, κακομύρι μου. Ζημιά το αυτοκίνητο. Κομμάτια η λεκάνη. Κορμί παντού με μόλοπες. Χιόνια για μένα, φτάνει. Πάμε. Και τ' άλλο το χειρότερο με πόνωσα στο γράφο. Μια στροφή με γλίστρισε, με πέταξε στον τράχο. Ζημιά το αυτοκίνητο, κομμάτια η λεκάνη. Κορμί για μένα το μόνο. Τι έπαθες. Ναι μωρέ Γικόλα, μωρέ άστα. Γεια μας. Γεια μας, Γιώργη. Αυτά που λες Γικόλα μου. Πάθες με τα χιόνια, ε! Ναι, τι τραβάω, ρε. Να σου πω το άλλο, τι θα γίνει, έρχονται καρναβάλια, τι θα κάνουμε, θα γίνει τίποτα ή. Άστα. Τρεις μέρες τώρα σκέφτομαι τι απόφαση να πάρω. Και αυτό το θέμα με έφερε μέχρι που να πομπάρω. Σωπά, μωρέ. Σε κάτι τέτοια δύσκολα πάντα μου τη φυλάει. Το να χαλάσει σήμερα η τσέπη σου ρουβλάει. Ναι, ναι, οπωσδήποτε. Το καρναβάλι έρχεται και έχω τη συμφορά μου. Κυλάσπι με τους δρόμους μας να βγάλω τα ντερά μου. Στολή, Νίκο μου. Στολή, ιδού το πρόβλημα. Να φτιάξεις ή να πάρεις. Να φτιάξεις. Στο νου μου πάει και έρχεται γύφτος ή διακονιάρης. Διάλεξε. Θα μου είστε και καλύτερα ως ευγενείς και κόντες. Ναι. Με ένα καπέλο ημίψιλο και το μουστάκι πόντες. Σαν και λάφτους. Ναι, αλλά η σκουπιδόλασπη θα κόλλαγε τις σιόλες. Κι όλο και οι δυσοσμίες των καιρών πάνω μου θα ήταν όλες. Μωρέ, εκείνο που θα τέριαζε με τα λοφοσκουπίδια θα ήταν γάτα ή ποντικός ή τράγος με βαρύδια.
Ήκιο το όμορφο με το πλατείο Ρουθούνι. Πετυχημένη αμφίεση των αντιθαβουρούνι. Πάμε. Ταιριάζε με τα λόγω σκουπίδια. Θα ήταν γάτα υπόμπητος ή κράγος με βαρύδια. Λέγιο το ζώο το όμορφο με το πλάτιο ρουθούνι. Πετυχημένη αμφίεση τον αντιθό γουρούνι. Ωραίο, ναι, καλό. Για πάμε. Μωρέ μου, με πιάσε πονοκέφαλος. Τι λέτε για τσιγκάνος? Έχω κουρέλια, μπόλικα. Καλύτερα ζητιάνος. Ό,τι θέλεις. Ναι, μα μήπως παρεξηγηθώ και πέσει πόλυψή μου και πέσει από το ύψος της η μύτη η γαμψή μου. Θα γίνει όμως ύστερα ένα με τα σκουπίδια και θα κοιτάει ανάποδα του τράγου τα βαρύδια. Ποιος θα είναι ο τράγος, σκέφτομαι, με αρετή και θάρρος, που υπάρχει όμως ένα πρόβλημα που κρέμεται το βάρος. Έτσι ακριβώς. Βρε, κανείς δεν είναι άξιος ούτε να βόσκει γίδια. Άσε που από τα κάτουρα θα χάσουνε τα φρύδια. Βρε, σκέψεις πολλές μου έρχονται. Τι απόφαση να πάρω? Και αυτού, με αυτού, αυτού το ζήτημα μου έρχεται να σμπαράρω. Πάμε μόνο να παίξουμε. Πάμε. Τράγω σκέφτομαι με αρετή και θάρρος, που όμως έχει ένα πρόβλημα που κρέμεται το βάρος. Κανείς δεν είναι άξιος ούτε να βρώσκει γίδια, που όσοι από τα κάτουρα θα χράσουνε τα βρύδια. Για μας. Καλή χρονιά να έχουμε. Να είσαι καλά, με υγεία, με υγεία. Και όλοι οι Ζακηθινοί. Και θα δούμε τι θα γίνει. Θα δούμε. Λοιπόν. Μια μέρα που λες, Νικόλα, που εκράτησε. Ναι. Και έβγαλε λιακάδα. Τα χόρτα απεθύμησα, μωρέ, να φάω. Με αλιάδα. Ναι. Παράγγειλα στη μάνα μου να φτιάξει το μουρτάρι. Και εγώ μαζώνω λάχανα. Πολύ δεν θα μου πάρει. Παντού έχει. Τόσα χωράφια έχουμε. Η Ζάκηθος γιωμάτι. Yeah. Για να μυρίσω και εποχή και να πλωθεί το μάτι, πήρα το μοτοσακό για να το ευχαριστιέμαι. Να με βαράει στα μούτρα μου ο αέρας, δεν κρατιέμαι. Είναι ωραίο αυτή η διαπλοκή. Τέτοια εποχή η Ζάκηθος τσου δρόμους έχει αδείες και είναι απ' άκρης άκριτσι ούλοι με μυρωδίες. Μυρωδίες. Ναι. Στο δίκυκλο. Άλλη αίσθηση. Και τόση ανάγκη το είχα. Μα πριν βρεθώ στο ίσιωμα, μου έρχεται η πρώτη μπόχα. Αυτό θα σου έλεγα. Εκοπική ανάσα. Την έδιωξα από πίσω. Δεν έτρεχε και η μύτη μου να πάω να τη σκουπίσω. Ήταν σκουπιδόδρομα. Και πώς να την αντέξω. Δεν ήξερα από τη σέλα μου ποιο δρόμο να διαλέξω. Όποιο κι αν πήρα, αντίκρισα το μαύρο μας στο χάλι. Έτσι ακριβώς. Σκουπίδια σε εξφενδόνηση μου ήρθανε στο κεφάλι. Σώπα μωρέ. Τα έφαγα στην προσπέραση. Τα πέταξα από το τζάμι ο οδηγός που ερχότουνα και είπε θα με πρόκαμε. Έτσι συνηθίζουνε. Ναι. Μου δώσα δύο φάσκελα στα μούτρα από τον κάπο μου. Που ήθελα βόρτες και βοδιές με το μοτοσακό μου. Μωρέ, είναι παντού και διάσπαρτα. Αδέσποτα τα πάνε. Ναι, το ξέρω. Και φτουνά με το δίκιο τους. Ψάχνουνε για να φάνε. Τι να κάνουνε. Ναι. Αλιάδα μάνα ξέχνατη. Ο γιος σου δεν τη θέλει. Και αν θέλεις και έχεις όρεξη, φτιάξε μου με νουδέλι
πάει, πάμε, πάμε, πάει, πάει. Βίβα! Για να πάμε. Άστα, άστα Νικόλα μου. Μου είπανε ένα καλό γερο να βγάλω. Επιγόντως. Ναι. Κι άλλους γιατρούς που ρώτησα, κι αυτοί μου είπανε όντως. Ναι. Ήταν κρυφός. Σε ευαίσθητο. Τι μου λες. Ναι. Κι ήθελε χειρουργείο. Έκαμα για το πρόβλημα αίτηση στο Υπουργείο. Ναι. Μου στείλανε απάντηση. Πού και σε ποιο σημείο και επιτέλους χέσε μας. Έχει νοσοκομείο. Έτσι είπανε. Ναι. Ούτε κι αυτού να τον μπορώ. Κι ας με κατηγορούν. Έχει συρίγγιο ο κόκκιγας. Και ευτούνι δεν μπορούνε. Νοσοκομείο. Ναι. Υπάρχει λέει πρόβλημα. Και δεν αναλαμβάνουν. Τα χέρια σου πίσω μου με τίποτα δεν βάζουν. Μου λέω. Ναι. Με τα πολλά. Μου είπανε θα στείλουν τον Πολάκι. Ναι. Ναι. Και αν θέλει, θέλεις περιποίηση λέει, θέλει περιποίηση, στείλ του κανένα σουβλάκι. Ναι. Θα με εγχειρήσει υπουργός. Ευτούνος θα με Γιάννη. Υπουργικό το έμπειρο χέρι που θα με πιάνει. Ναι. Μου είπε με στα άλλα του. Δεν θα μπορείς να κάτσεις. Όμως μην απελπίζεσαι. Θα επικρατήσει τάξης. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Για λίγο μου λέει θα σε μπρούμητα. Μετά λίγο στο πλάι. Εκεί πάνω στο χέσιμο λίγο, θα στο χαλάει. Ήρθε και με χειρούργησε. Παιδιά, καλή του ώρα. Ήρθε εδώ, με γιάτρεψε, τίμησε και τη χώρα. Τίμησε. Ναι. Και είμαι ακόμα μπρούμητα. Πολύ δε θα κρατήσει. Πληγή από χέρι υπουργού, σε λίγο θα έχει κλείσει. Όλα κλείνουνε. Ναι, με πήρε και τηλέφωνο για να μου πει πως πάει. Του είπα, θα στείλω από καρδιά σουβλάκια για να φάει. Ναι, και να μας λέτε λέει χειρουργούς. Όχι μου λέει χειρούργους, έτσι όπως λέμε υπουργούς. Και όχι όπως κακούργους. Πάμε, πάμε. Και τηλέφωνο για να μου πει πως πάει. Του είπα θα στείλω από καρδιά σουβλάκια για να φάει. Και να μας λέτε χειρουργούς, όχι μου λέει χειρουργούς. Έτσι όπως λέμε υπουργούς και όχι όπως κακούργους. Ναι, μωρέ, Νικόλα, μωρέ. Βίβα! Γεια μας, γεια μας. Αμυτάλλο, ρε παιδάκι μου. Καλά όλα αυτά να πω. Οι φωτιές που κάψανε το νησί, δεν έμεινε τίποτα. Άστα, μωρέ, Νικόλα. Άστα. Ακούνες οι μεριές. Προχτές καλά καθούμενα επήρα στενοχώρια. Φωτιά! Και εγώ ήταν ο σκοπός. Να βλέπω δεν εμπόρια. Την ντούρλα δεν την έβλεπα. Κύρα σκοπιώτησά μου, αλήτες θα τη βάλανε, πνίξε τσου θάλασσά μου. Κοιμόμουν ο άμυρος στη σάλα, στο ντιβάνι, προς τη μερία του πόρτεγου, λίγη δροσιά που βγάνει.
Θολιό ήρθε το όνειρο, σαν μέσα σε καπνούρα. Τον ύπνο μου συνόδευε ζαλάδα και σκοτούρα. Ναι. Ήρθε τη Λάλα ένα παιδί, που βρέθηκε δεν ξέρω. Με σκούντιξε, με τράβηξε και μου είπε, ξύπνα γέρο, μπάρμπα μ' ακούς. Έλα να δεις, σήκω καμού τη χάρη. Δεν το ξανάδα του το δω, κοίτα ο σκοπός φουμάρει. Είχε πάρει φωτιά. Είδα καπνό στη Λαγκαδία. Κοίταγα, τα θα χάσει. Πού να τζουπάρει ο διάολος, θα κάψουνε τα αργάση. Έτσι είπες. Είχα καιρό να ειδώ καπνό, καμένο να μυρίσω. Μα τώρα που καπνίστηκα δεν ξέρω ποιο να βρίσω. Βουή, βουή ακούστηκε. Έρχονταν αεροπλάνο. Ο Φούφουτος την έβαλε. Τώρα βοήθαμε. Βουτάγανε και σβήνανε. Και πάλι με βορτούλα. Κοίτα να δεις, σκέφτηκα. Το κράτος τα έχει ούλα. Ναι, αισθάνομαι πιο ασφαλής τώρα. Κι ας μου γυρεύει. Σκύβει πάνω στο πρόβλημα και δεν με κοροϊδεύει. Ναι. Προλάβανε. Τη σβήσανε. Σταμάτησα τα πάσα. Μετά από ώρα τρέμουλο, πήρα βαθύ ανάσα. Σκοπός. Όγκος αγέροχος, παντού τραυματισμένος, με τούρλα, με σκοπιώτισα, μα και καρβουνιασμένος. Όπως τα λες, φίλε. Όπως τα λες. Και δεν γίνεται καρφή καμιά νου. Ναι. Σαρτζάδα με φώτα, με πλακόστρωση, μουρλιά για περατζάδα, με πεζούλα κι εδώ και εκεί, να έχεις να ξαποστέλνεις κι αψιμεριά στο χάρισμα να παίρνεις, να χορταίνεις. Με παραμύθι τσιγιαγιάς μοιάζει το όνειρό μου, πολλά γυρεύω άνθρωπος και χάνω το μυαλό μου. Ας μείνω στην εικόνα τσι, που έχω συνηθίσει να βλέπω γαϊδουράγκαθο και πότε θα ανθίσει, να βλέπω τα σκοτάδια τσι, την εγκατάλειψή τσι, λόφος κάστρου και μπόχαλης, θύμα μιας άλλης ύψης. Μιας ύψης που λέει πολιτική και ανίκανα γραφεία. Μια ζωή ολόκληρη, ίδια φωτογραφία. Μια φώτο δήμου και λοιπόν και αρχαιολογίας, που αν υπάρχει άκαυτο, υπάρχει ως διαμαγείας. Εμπήκε η πρώτη φωτιά στο μπάτε σκύλια λέστε, στο πρώην ακαθάριστο. Τώρα μερία να χέστε. Ποιος από αυτούς περπάτησε από κοντά τα μέρη, το μονοπάτι τσικοντής
Να δίκαια για να ξέρει. Κανένας μόνο. Και όλοι εσείς οι ηθήνοντες, καρέκλες με καριέρα, μέσα εκεί στη στάχνη της θα παίρνετε αέρα. Ίσως να καθαρίσουν λίγο και τα μυαλά σας. Και από τα αποκαΐδια της να δείτε τα κιλά σας. Έμαθα τι περιοχή στήνω στο βάρος πέφτει. Και αν βγάρτε άκρη, γρήγορα να πάτε στον καθρέφτη. Θα μάθουμε στα επόμενα πιανού η δικαιοδοσία. Θα μας το πουν οι νομικοί. Οξία ή δασία. Πάμε Νικόλα. Αγία Μαρίνα βοήθησε και σώσε τα βουνά. Κατσιβελάνιδιες βλάχε ρένα κυρά μας. Τα πεύκα υγεία, να είναι καλύτερα, να είναι καλύτερο από το περσινό και θα πάμε και τα κάλαντα να πούμε καλή χρονιά Ζακηθινή! Καλή χρονιά, να είστε καλά όλοι, υγεία, ευτυχία και χαρά και χωρίς σκουπίδια. Με ένα όνειρο που με κάνε να κλαίω, που με κάνε να κλαίω και όλη μέρα σκεπτόμαι, παραμιλώ και λέω. Απ' του βραχιώνα την κορφή, την κορφή κι από τα μέρη εκείνα. Ξυπνήσα, ξύπνησα κι όλο έψαχνα το πράσινο νησί μας, το πράσινο νησί μας. Μα η φλόγα με σαιμάτησε κι είδα την κολάση μας. Λέει, λέει ένα πουκί, γεράκι, γερακίνα, απ' του βραχιώνα την κορφή, την κορφή κι από τα μέρη εκείνα. Λέει, λέει ένα πουλί γεράκι.
του βραχιού να την κοροφή, την κοροφή. Και από τα μέρη εκείνα